να σηκώσουμε το δάχτυλο και να δείξουμε την έξοδο στους δυνάστες της ζωής μας. Συναντηθήκαμε στους δρόμους κινούμενοι από την ελπίδα της νίκης και από ένα ουτοπικό όνειρο που άρχισε να μοιάζει αληθινό. Ξαφνικά άρχισαν να μιλάνε τη γλώσσα της αλήθειας και τα παιδιά, ό,τι πιο αγνό, ό,τι πιο ελπιδοφόρο. Κουβέντες για τη δικαιοσύνη, για την αδικία, για τον κακό πολιτικό που περιφρονεί τη ζωή των πολιτών, που στουρθοκαμιλίζει και εξαγοράζει ψήφους όταν τα πράγματα είναι σκούρα και που μας παραπλανά συνεχώς με ψέματα, προκειμένου να ωρεοποιήσει τη μόνιμη παθογένεια μέσα στην οποία μας έχει εγκλωβίσει. Σας θυμίζει κάτι? Μας κινητοποίησε η τολμηρή ψυχή μας και τα γενναία γονίδια μας, γιατί είμαστε άνθρωποι με αξίες και πολιτισμό. Είμαστε ηθικοί και ενάρετοι. Μας ταιριάζει να ζούμε σε ένα πολιτισμένο περιβάλλον, σε ένα κυρίαρχο κράτος δικαίου, όπου θα μπορούμε άνετα να εξελισσόμαστε, αισθανόμενοι πλήρη προστασία και ασφάλεια. Μας κινητοποίησε η αγάπη για τα παιδιά μας και ο επώδυνος φόβος ότι μπορεί να τα χάσουμε ξαφνικά και άδικα. Να μεγαλώνεις με τρόμο το παιδί σου μη πάθει κάτι και μετά να το στέλνεις σε άλλες χώρες για να ζήσει καλύτερα. Ο Πρωθυπουργός μάλιστα το πρότεινε αυτό και σε κάποιους μαθητές. Ποιο είναι το σχέδιό του άραγε? Η κοινωνία πάντως αλλάζει. Αλλάζει και ζητά ως αυτονόητα όσα πριν τη στερούσαν. Στην υπηρεσία του λαού είναι εκείνοι που χρειάζεται πλέον να προσαρμοστούν στα νέα δεδομένα που θέτουμε εμείς. Αποφασίσαμε ότι μας αξίζει κάτι καλύτερο, κάτι ανώτερο, αυτό που αξίζει σε κάθε πολιτισμένο άνθρωπο. Βγαίνουμε γοργά από τη σκοτεινή εποχή που βρεθήκαμε εχμάλωτοι για πολλά χρόνια και οδεύουμε προς το φως. Είμαστε πια πολύ δυνατοί γιατί έχουμε δίπλα μας και την νεολαία. Όλες τις ηλικίες, από τα μικρά μας, στο δημοτικό με τους δασκάλους, μέχρι τους φοιτητές μας και τους καθηγητές. Γιατί η γνώση είναι δύναμη ελευθερίας και οι εμπνευσμένοι διδάσκαλοι δεν διδάσκουν μόνο επιστήμες. Διδάσκουν ήθος και αξίες, εκθιάζουν και τιμούν το πολυπόθητο κράτος δικαίου, ώστε να γίνει το όνειρο κάθε μαθητή, το όνειρο κάθε ενήλικα. Διότι μόνο μέσα σε ένα κράτος δικαίου μπορούμε να ζούμε με ευτυχία, χωρίς να παλεύουμε συνεχώς για τα αυτονόητα. Είναι ωραίο να αισθανόμαστε ότι μας φροντίζουν, ότι μας νοιάζονται και ότι η χώρα μας προχωρά μπροστά με δόξα και τιμή. Με ρωτάνε, τι μπορεί να κάνει μια κοινωνία απέναντι σε ένα τέτοιο ακούνητο και αντιδημοκρατικό καθεστώς? Σίγουρα να μην σιωπήσει. Να μην σταματήσει να βγαίνει στους δρόμους, να φωνάζει και να διεκδικεί αυτό που θέλει. Ήρθε η στιγμή να ζητήσουμε να αλλάξουν τα πάντα στη χώρα μας. Αρχίζοντας από το σαθρό αυτό πολιτικό καθεστώς και απαιτώντας να μπουν τα θεμέλια για ένα ευνομούμενο κράτος δικαίου που θα υπηρετεί τον πολίτη και μόνο τον πολίτη. Και μέσα από εμάς και όλη τη χώρα. Ο Καζαντζάκης είπε, η δικαιοσύνη δεν θα έρθει μοναχή της, δεν έχει πόδια. Εμείς θα τη σηκώσουμε στους ώμους μας και θα τη φέρουμε. Πιστεύω το ίδιο και για την ελευθερία, το ευζήν, την αξιοκρατία, την προστασία, την ισότητα, την ευμάρεια, την ειρήνη, την ομόνοια, την ετοιμότητα, την αξιοπρέπεια, τον σεβασμό και την αγάπη. Όλα όσα μπορούν να μας εξασφαλίσουν μια ζωή με ηρεμία και αρμονία. Αυτό μας αξίζει, αυτό θα έχουμε. Το άρθρο 73 παράγραφος 6 του Συντάγματος μιλάει για τη λαϊκή εντολή. Το βρήκα τυχαία, ψάχνοντας διέξοδο, δεν το ξέρει κανένας. Ήταν κάπου χαμένο, γιατί πίστευαν ότι ποτέ κανένας μας δεν το χρησιμοποιήσει. Αυτή την άποψη είχαν για την πολιτική μας συνείδηση και δράση. Ατύχησαν όμως, το βρήκα. Σε αυτό μου το αίτημα, που όταν το ξεκίνησα, ούτε οι πιο κοντινοί μου πίστευαν ότι θα ευοδοθεί, απάντησαν σχεδόν 1,5 εκατομμύριο πολίτες. Μπράβο.
από τον Δικηγορικό Σύλλογο Αθηνών να με βοηθήσει να ενεργοποιήσω το άρθρο 73 για τη σωστή εφαρμογή και ενίσχυση του νόμου περί ευθύνης υπουργών, καθώς και το αίτημα για κατάργηση του άρθρου 86. Αυτή η ενεργοποίηση του άρθρου 73 είναι δική μας επιτυχία και ας γίνει αρχή να χρησιμοποιείται συνεχώς ώστε να συμμετέχει η κοινωνία στα κοινά, γιατί έτσι λειτουργούν οι σωστές δημοκρατίες. Εμείς λοιπόν, αγαπημένοι μου συμπολίτες, εμείς θα φέρουμε την άνοιξη. Μαζί με αυτούς που κατοικούν πλέον στον ουρανό, αλλά εμείς συνεχώς δίπλα μας. Παιδιά, εσείς τα παίρνετε, όλα τα παιδιά. Βλέπω στα πρόσωπά μας τα παιδιά μας, τον Δημήτρη, τη Μάρτη, τη Χρύσα, τις Αναστασίες, όλα τα παιδιά, εσείς, σας ευχαριστούμε πολύ. Τώρα θα ακολουθήσουν μερικές σύντομες παρεμβάσεις